Οι οικοδομές είναι με κόσμο κρεμασμένο πραγματικά σαν σταφύλια. Μέσα στο γήπεδο υπάρχει μια αφανατισμένη ατμόσφαιρα, αλλά με πολύ μεγάλη ικανοποίηση μπορούμε να πούμε ότι η ατμόσφαιρα αυτή είναι πολιτισμένη. Θα μπορούμε να δώσουμε τη σύνθεση του Ολυμπιακού. Παίζει με τερματοφύλακα τον Αρβανίτη. Αμυντικά κατεβάζει τους Κατσαβάκη, Βαμβακούλα, Καραβίτη, Παπαδόπουλο και Κυράστα. Κέντρο Ξανθόπουλος, Κρητικόπουλος και Περώνε, και μπροστά Αντωνιάδης μαζί με τον Λεμονή. Και παίζει με τερματοφύλακα τον Πουπάκη, νούμερο 2 τον Ρέλη, νούμερο 3 τον Βλάχο, νούμερο 4 τον Τζιράκη, 5 τον Ιβάντα, 6 τον Τσαγκαράκη, 7 τον Χριστοφή, 8 τον Κορονάκη, 9 τον Παπαδημητρίου, 10 τον Καραΐσκο και 11 τον Παπαδόπουλο. Ο κ. Παμπορίδης φάουλ εις βάρος του Ολυμπιακού, όπως βλέπετε, ακριβώς επάνω στην γραμμή της μεγάλης περιοχής. Θα δούμε την φάση αυτή και μετά θα γυρίσουμε στην Νέα Φιλαδέλφια, γιατί μας ειδοποιούν ότι έχουμε εξελίξει στο εκεί σκορ. Αλλά ας δούμε πρώτα το φάουλ που θα χτυπηθεί εδώ στο γήπεδο του Όφη. Ο Ολυμπιακός βέβαια θα κάνει τείχος από ό,τι φαίνεται. Παπαδημητρίου φαίνεται ο εκτελεστής. Ο Βαβακούλας θα χτυπεί το τείχος του Ολυμπιακού. Το σούτ του Παπαδημητρίου στην αγκαλιά του Αρβανίτη. Μια προσθήκη κριτική από μας. Εσείς μπορείτε να κρίνετε μόνοι σας. Περιγραφή λοιπόν, ο Περώνε θα κάνει το σούτ κατευθείαν στην αγκαλιά του Πουπάκη. Και από την περιοχή του Ολυμπιακού. Κόσμος πολύς. Κάτι λένε με το διαιτητή. Κάτι λέει ο Κρητικόπουλος. Τελικά σχηματίζουν τείχος. Είναι όλοι οι παίχτες στην περιοχή του Ολυμπιακού. Έχουν γυρίσει όλοι οι ερυθρόλευκοι πίσω. Το φάουλ, για να δούμε, ο Καραΐσκος θα είναι. Ο Παπαδόπουλος τελικά η μπάλα γλύφει το δοκάρι και βγαίνει out. Πολύ ωραίο το φάουλ που έκανε ο Παπαδόπουλος, και η περιοχή του Ολυμπιακού επάνω στη γραμμή, αριστερά όπως κατεβαίνει η γηπεδούχος ομάδα. Ο Καραΐσκος γυρίζει για τον Τζιράκη, θα κάνει το σούτ out. Στροφή και κόβει ο Παπαδόπουλος. Αν μπορούμε να ξαναδούμε τη φάση αυτή, έχουμε τη δυνατότητα. Και κίτρινη κάρτα, ο Παπαδόπουλος, κίτρινη κάρτα δείχνει ο διαιτητής τον Καραβίτη στην αγκαλιά του Πουπάκη. Ο Κρητικόπουλος εκμεταλλεύτηκε ένα λάθος του Πουπάκη, αλλά τελικά ο διαιτητής σφυρίζει φάουλ επάνω στον Πουπάκη, διότι από ό,τι είδαμε και εμείς ο διαιτητής θεώρησε ότι έκανε φάουλ ο Κρητικόπουλος του τερματοφύλακα. Το κόρνερ χτυπιέται. Γιάλα μας γύρισε. Παπαδημητρίου το σουτ και το 1-0. Και το 1-0. Ακριβώς στο 40ο λεπτό, Όφη Ολυμπιακός 1-0. Ας ξαναδούμε την φάση. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία φάση που ξεκίνησε από ένα κόρνερ αριστερά. Παπαδημητρίου, αγκαλιά μαζί με τον Κορονάκη. Έχουμε δυνατότητα να ξαναδούμε τη φάση. Βλέπουμε λοιπόν σε replay, κοιτάξτε πως πήδηξε ο Καραΐσκος, κέρδισε την κεφαλιά. Ο Κυράστας πήγε να απομακρύνει την μπάλα. Να ο Καραΐσκος που τη γυρίζει στο Παπαδημητρίου, ο οποίος με κατευθείαν βολέ ευνηδιάζει τον Αρβανίτη και γράφει το 1-0. Και αυτή τη στιγμή ο κ. Παμπορίδης σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, που βρίσκει τον Όφη να προηγείται με 1-0 του Ολυμπιακού, με τον γκολ που είδαμε του Παπαδημητρίου.